Τι εννοεί η κυβέρνηση όταν μιλά για θαλάσσια και νησιωτική πολιτική, για την οποία καλλιεργεί ψεύτικες προσδοκίες στους νησιώτες? Περίσεψαν οι μεγαλοστομίες ότι αλλάζει η ζωή των νησιωτών, ότι δημιουργείται ιστορική τομή στην ενίσχυση της νησιωτικότητας. Ποια είναι αλήθεια αυτή η τομή? Ο πολλαπλασιασμός των επιδοτήσεων και διευκολύνσεων προς τους εφοπλιστές? Μα τέτοιου είδους ενισχύσεις δεν έλειψαν ούτε από εσάς ούτε από προηγούμενες κυβερνήσεις. Καμαρώνεται για τις ευξημένες επιδοτήσεις που δίνεται κάθε χρόνο για τις άγονες γραμμές, ώστε να εξασφαλίζεται, λέτε, η επαρκής και ασφαλής θαλάσσια συγκοινωνία. Όμως ούτε και αυτό μεταφράζεται τελικά σε διευκόλυνση για τους νησιώτες. Εκτός ότι παραμένει πανάκριβο το κόστος των μεταφορών, να σας αριθμίσω μια σειρά νησιά για να μην ανταγωνίζεστε ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία για το ποιος άφησε περισσότερο καιρό αποκομμένα τα κύθυρα, να σας πω άλλα τόσα νησιά του Αιγαίου που κάθε χρόνο ζουν σαν κακόγουστο αστείο, τα δρομολόγια να αλλάζουν ή να αποσύρονται, αφήνοντάς τα για μέρες χωρίς σύνδεση ή δρομολόγια μερικών ωρών να μετατρέπονται τελικά σε κρουαζιέρα σε ολόκληρο το Αιγαίο με κάθε λογή σαν πιο κάραβα. Βέβαια, κάποιες φορές τα δρομολόγια είναι πράγματι ασφαλή και φτάνουν με ακρίβεια στον προορισμό τους, όταν πρόκειται να εξυπηρετήσουν άλλου είδους επενδυτές, όπως αυτούς της πράσινης ανάπτυξης που προορίζεται για τα νησιά. Όπως για παράδειγμα στην Τίνο, όπου έφτασαν νύχτα και με απόλυτη μυστικότητα ανεμογεννήτριες για να μην γίνουν αντιληπτές από τους κατοίκους που αντιδρούν για τις σοβαρές περιβαλλοντικές, κοινωνικές και οικονομικές επιπτώσεις που θα έχει μια τέτοια εγκατάσταση στο νησί. Για σας λοιπόν, οι ανάγκες των νησιωτών εξαντλούνται στην επιδότηση των εφοπλιστών, των ενεργειακών ομίλων, των ομίλων των μεταφορών του τουρισμού. Γιατί για αυτούς προορίζονται τα χρηματοδοτικά εργαλεία του προγράμματος Νέαρχος του Υπουργείου Ναυτιλίας, όπως βέβαια συμβαίνει και με το σύνολο των ενισχύσεων του Ταμείου Ανάκαμψης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα οποία έχουν και εξ αρχής προκαθορισμένους τους παραλήπτες. Ακόμα και αυτό το φύλλο σικής που σας παρέδωσε ο ΣΥΡΙΖΑ ως λάβαρο για την ενίσχυση της νησιωτικότητας, το λεγόμενο μεταφορικό ισοδύναμο, και αυτό τελικά λειτουργήσε ως έμεση ενίσχυση των εφοπλιστών, αφού παράλληλα εκτινάχθηκε το κόστος των μεταφορών και των εισιτηρίων. Παρουσιάστηκε μάλιστα ως αντιστάθμισμα για την κατάργηση και της ελάχιστης διευκόλυνσης που με τις κινητοποιήσεις τους είχαν κατακτήσει οι νησιώτες. Τους μειωμένους συντελεστές ΦΠΑ, που ήταν έστω μια στοιχειώδης ανακούφιση στο λαϊκό εισόδημα, στο κόστος παραγωγής των αγροτικών προϊόντων, σε μια σειρά καθημερινές ανάγκες. Ακόμα και αυτό το θεωρήσατε περιττό έξοδος για το κράτος και το ρίξατε μαζί με τα άλλα τόσα ασήκωτα φορολογικά βάρη στις πλάτες των εργαζομένων, των βιοπαλαιστών εργατών και των επαγγελματιών. Το διατηρείτε μόνο ως παρηγοριά και αυτό με το μαρτύριο της σταγόνας των εξάμηνων παρατάσεων στα νησιά που σηκώνουν όλο το βάρος της διαχείρισης του προσφυγικού. Φυσικά και τέτοιου είδους μέτρα δεν αρκούν για να αντιμετωπίσουν τα αδιέξοδα στα οποία βρίσκονται οι εργαζόμενοι, οι βιοπαλαιστές αγρότες, οι αυτοαποσχολούμενοι επαγγελματίες, όλοι αυτοί δηλαδή οι κάτοικοι των νησιών, οι οποίοι δεν συμπεριλαμβάνονται στους αποδέκτες των μεγάλων ενισχύσεων της θαλάσσιας και νησιωτικής ανάπτυξης. Το κυριότερο όμως δεν είναι ότι ξυλώνεται και τις όποιες διευκολύνσεις δόθηκαν κατά καιρούς για τους κατοίκους των νησιών, αλλά ότι αυτές ποτέ δεν υπήρξαν ουσιαστικές, ποτέ δεν κάλυπταν αυτό που πραγματικά θα έπρεπε να σημαίνει η στήριξη της νησιωτικότητας. Δηλαδή την κάλυψη του συνόλου των αναγκών των νησιωτών, ώστε να μην αντιμετωπίζουν πρόσθετες δυσκολίες στην καθημερινότητά τους λόγω της απόστασής τους από την υπηρετική χώρα. Στήριξη σημαίνει πλήρη στελέχωση όλων των δημόσιων δομών υγείας, με το απαραίτητο προσωπικό εξοπλισμό και υποδομές. Δεν μπορεί να θεωρείται, για παράδειγμα, πολυτέλεια η στελέχωση με κρίσιμες ειδικότητες, ακόμα και ύπαρξη κλινών ΜΕΘ, τουλάχιστον στα μεγάλα νησιά, όταν η απόσταση και οι καιρικές συνθήκες πολλές φορές είναι απαγορευτικές για τη διακομιδή ασθενών. Στήριξη σημαίνει κάλυψη των αναγκών της παιδείας, με όλο το απαραίτητο εκπαιδευτικό προσωπικό, με σύγχρονες υποδομές. Ποια είναι η νησιωτική σας πολιτική όταν, για παράδειγμα, οι μαθητές στη Σάμμο παραμένουν μακριά από τα σχολεία γιατί ακόμα δεν δόθηκε λύση στα στεγαστικά προβλήματα που δημιούργησε ο σεισμός?
Φαίνεται χάθηκαν στις άγονες γραμμές και αυτά τα κοντέινερ, τα κατάλληλα λέμε εμείς για σχολικές αίθουσες, που υποσχέθηκε κατά την επίσκεψή της στο νησί τις πρώτες μέρες η υφυπουργός, λέγοντας ότι θα σταλούν άμεσα έστω και ως προσωρινή λύση στο πρόβλημα. Αυτή βέβαια την προσωρινή λύση την υιοθετείται και ως μόνιμη για τη στέγαση τάξεων όλων των εκπαιδευτικών βαθμίδων, ακόμα και όταν αυτό αφορά μαθητές με ιδιαίτερες ανάγκες, όπως συμβαίνει για παράδειγμα με το ειδικό εργαστήριο επαγγελματικής εκπαίδευσης στη Λέσβο. Σημαίνει αντίθετα στήριξη της νησιωτικότητας, σημαίνει πλήρη στελέχωση απαραίτητων υπηρεσιών, να μην χρειάζεται δηλαδή ταξίδι πολλές φορές και πολυήμερο μεταξύ των νησιών για πρόσβαση σε σημαντικές υπηρεσίες, εφορίες, δικαστήρια, άλλα. Σημαίνει ενίσχυση και όχι κλείσιμο καταστημάτων των ΕΛΤΑ, οδηγώντας ακόμα περισσότερο στην απομόνωση αλλά και στην ιδιωτικοποίηση τέτοιων βασικών υπηρεσιών. Θα αλλάξει λοιπόν ως προς αυτά η ζωή των νησιωτών? Ούτε λέξη για αυτά δεν προβλέπετε στην λεγόμενη γαλάζια και πράσινη ανάπτυξή σας. Μήπως έστω τα διάφορα προγράμματα επενδύσεων θα κατευθυνθούν στη δημιουργία ζωτικής σημασίας έργων και υποδομών, σε έργα αντιπλημμυρικής, αντισεισμικής θωράκισης που μέχρι τώρα κρίνονται σταθερά μη επιλέξιμα από όλες τις κυβερνήσεις και πρώτα απ' όλα από την Ευρωπαϊκή Ένωση για την κατεύθυνση των χρηματοδοτικών εργαλείων, γιατί δεν αποδίδουν κέρδη με γνωστές και οδυνηρές συνέπειες για το λαό, όχι μόνο δυστυχώς των νησιών. Για τον κόσμο του Μόχθου, της πόλης και της Υπαίθρου, η ελπίδα δεν βρίσκεται στα σχέδια της γαλάζιας και πράσινης καπιταλιστικής ανάπτυξης, αυτής δηλαδή που περνάει πάνω από τα τσακισμένα εργασιακά, ασφαλιστικά του δικαιώματα, πάνω από τη διάλυση των σύγχρονων αυτονόητων αναγκών του. Βρίσκεται στην αντίπερα όχθη, στη δύναμη που κρύβει η οργάνωση και οι πάλι τους για να γυρνάνε τα δημιουργήματα του κοινωνικά παραγόμενου πλούτου πίσω σε αυτούς τους ίδιους τους δημιουργούς τους. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, ολοκλήρωσε.